Γεια χαρά κυρίες και κύριοι, βρισκόσαστε στο Milo Miles TV. Βασικά δεν ξέρω αν θα μείνει το κανάλι με αυτό το όνομα. Σήμερα πήρα Lidl και ψώνισα μια ηλεκτρική σκούπα με μπαταρία, σαν και αυτές που κάνουν γύρω στα 200-300 ευρώ, αλλά αυτή την πήρα με 109 ευρώ. Κοιτάξτε λίγο. Είναι αυτή εδώ, Silver Crest. Λέει ότι είναι και σκούπα και σφουγγαρίστρα. 2 σε 1. Εν τω μεταξύ έχει 3 χρόνια εγγύηση. Εδώ το κουτί. Έχει και λαμπάκια εδώ μπροστά. Εδώ λογικά είναι αυτό που το βγάζεις και το καθαρίζεις. Ωραία φαίνεται. Για πάμε να δούμε. Για πάμε να το ξεπακετάρουμε. Το ξεπακετάρισμα θα γίνει τώρα. Εδώ ανοίγει έτσι. Ένα κοντάρι βλέπω εδώ πέρα. Εν τω μεταξύ και γιατί το έβαλα μέσα στο αυτοκίνητο. Έχει πολύ ζέστη τώρα. Εδώ είναι η σκούπα. Silver Crest. Αυτό λογικά το ανοίγεις από εδώ έτσι. Μέχρι στιγμής πολύ ποιοτική φαίνεται. Εδώ αυτό είναι για την μπαταρία. Α, το βιδώνεις και στον τοίχο. Πολύ ωραίο. Το βιδώνεις και στον τοίχο για να τη βάλεις εκεί πέρα να στέκεται. Αυτά εδώ δεν ξέρω τι είναι, κάτι θα είναι και αυτά. Εδώ είναι η μπαταρία. Ωραία. Ας ελπίσουμε ότι θα μπορούμε να βρούμε και άλλη τέτοια μπαταρία για το μέλλον. Α, έχει δύο από κάτω. Το ένα είναι αυτό για σκούπα, να σκουπίζεις, και αυτό είναι για το σουγκάρισμα. Έλα ρε φίλε. Wow. Ωραίο. Νιώθω πολύ χαρούμενος. Πιστεύω ότι αυτή η σκούπα θα μου λύσει τα χέρια. Εδώ έχει και κάτι άλλα μαρκούτσια. Και αυτό. Και αυτό. Ωραία φίλε. Πώς κάνεις? Έλα ρε εσύ. Εν τω μεταξύ μπορεί να την πάρεις να καθαρίσεις και το αυτοκίνητο με αυτό. Για να δούμε. Τι βάζω τώρα. Αυτό. Όχι. Αυτό λογικά. Α, έτσι. Ποπ. Αυτό μπαίνει εδώ. Έτσι. Και το ξεκουμπώνει. Και βάζεις άμα θες αυτό. Wow.
Wow. Top. Καλό φαίνεται μέχρι στιγμής. Για να δούμε εδώ. Εδώ δείχνει, πατάς αυτό το κουμπάκι και σου δείχνει πόσο μπαταρία έχει. Ωραία, πολύ ωραία. Αυτή είναι η σκούπα, παιδιά. Πιστεύω για 109 ευρώ. Εντάξει, δεν την έχω δουλέψει ακόμα. Αλλά πιστεύω ότι αξίζει για 109 ευρώ. Και εδώ τώρα αυτό. Κάνεις έτσι. Έχει αυτά τα φίλτρα. Για να τα καθαρίζεις. Μπράβο. Έτσι. Και αυτό έτσι. Και από εδώ ανοίγει. Τώρα λίγο που έκανα έχει βρωμιάσει εδώ μέσα, είδατε. Τώρα θα ρίξω και κάτι κάτω και θα σας δείξω πώς θα μαζεύει. Έχω ρίξει κάτι φλούδες από κρεμμύδια εδώ πέρα. Για να δούμε. Τώρα άμα θέλω το βάζω και στο πιο δυνατό. Λοιπόν, φαίνεται πολύ ποιοτικά. Έχει και οι ροδίτσες που έχει κάτω στη σκούπα, είναι πολύ ωραίες, δηλαδή πηγαίνει πολύ ωραία στο δάποδο. Για να δούμε τώρα πόσο καιρό θα κρατήσει. Εντάξει, και έχει και 3 χρόνια εγγύηση, οπότε όποτε θέλεις ή άμα πάθει κάτι, πιστεύω ότι αξίζει 109 ευρώ, έτσι όπως τη βλέπω. Δεν την έβαλα στον τοίχο ακόμα. Θα είναι ωραία λογικά στον τοίχο. Γιατί θα έχεις κάπου να την αφήνεις, δεν τη βάζεις όπου να είναι. Αυτό ήταν το βιντεάκι, κυρίες και κύριοι. Αγαπητοί μου viewers, δεν είστε και πολλοί, αλλά σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Φιλάκια, bye bye.